μαζί. Γιατί λείπει το να κάνουμε πράγματα μαζί. Γιατί δεν θα πάω σε μια εκδήλωση παρουσίαση ενός θέματος, παρόλο που θα έχω χρόνο, θα το βρίσκω ενδιαφέρον και δεν θα έχω σοβαρές ενστάσεις για την επάρκεια των ομιλητών. Ίσως η απορία με πρώτη ματιά να μην έχει ιδιαίτερη σημασία. Παρόλα αυτά, έχει σημασία για όσους τους ενδιαφέρει η συμμετοχή των ανθρώπων και η θέληση του να κάνουμε πράγματα μαζί. Και αυτό το μαζί με κεφαλαία. Άλλωστε αυτός δεν είναι και ο μόνος τρόπος να βελτιώσουμε τις συνθήκες της ζωής μας. Κι όμως, επειδή τίποτα δεν είναι αυτονόητο, ας ψηλαφίσουμε λίγο κάποιες αθέατες πλευρές. Σε παρόμοιες εκδηλώσεις, το περιεχόμενο σχεδόν πάντα είναι γνωστικό. Μιλάει κάποιος ειδικός, γίνονται ερωτήσεις, μπορεί να ακουστούν και κάποιες γνώμες και τέλος. Νομίζω πως αυτό το μετοπικό σχήμα έχει φτάσει στα όρια του. Αν κάποτε διψούσαμε για γνώση και αναζητούσαμε αλήθειες, ήταν γιατί μας έλειπαν ή στη χειρότερη περίπτωση ήταν και απαγορευμένες. Σήμερα δεν αρκούμαστε σε μια γνώση που εμπολής ταυτίζεται με την πληροφορία και δεν περιέχει τίποτε άλλο από αριθμούς, στατιστικές και εικόνες σε PowerPoint που απλώς παρουσιάζουν το θέμα, τις καταστάσεις και τις επιπτώσεις. Συγχρόνως η λύση πάντα μακριά, θολή, αφηρημένη, να καλύπτεται πίσω από εκφράσεις του στυλ «χρειάζονται πολλά λεφτά» ή «είναι θέμα παιδείας» ή «είναι ευθύνη του τάδε» κλπ. Μας ικανοποιούν άραγε αυτού του είδους οι παρουσιάσεις και οι απαντήσεις. Δεν είναι κάτι λίγο σε σχέση με τη ζωή που κυλάει στο σήμερα και απαιτεί. Καθημερινά αναγκαζόμαστε να λύνουμε προβλήματα επιβίωσης, εργασιακά ή οικογενειακά, προσπαθώντας με κόπο να ισορροπήσουμε το πρέπει με το θέλω, την ανάγκη με τη χαρά. Οι πληροφορίες για ευρύτερα κοινωνικά προβλήματα, για επιπτώσεις και κινδύνους, αναμφισβήτητα σοβαρούς με άμεσες επιπτώσεις στη ζωή μας, φαίνονται να προστίθενται ως μια επιπλέον υποχρέωση στην εύθραυστη ισορροπία του εγώ. Ζητείται από έναν άνθρωπο να ξεπεράσει τον εαυτό του, να συνδέσει το προσωπικό με το κοινωνικό, να αντέξει την πίεση, να αντισταθεί, να ανατρέψει, να αλλάξει τις συνθήκες, έστω αυτού του καθημερινού μικροκοσμού του. Και εδώ βρίσκεται η καρδιά του προβλήματος. Άρα για όλα αυτά τα δεδομένα λαμβάνονται υπόψη από όσους μας καλούν σε συμμετοχή και δράση. Από τον τρόπο που γίνεται η πρόσκληση φαίνεται πως όχι. Έτσι προκύπτει το ερώτημα ποιος θα ήταν ένας διαφορετικός τρόπος. Ξαναγυρίζουμε λοιπόν στο αιώνιο πρόβλημα της φόρμας. Όχι μόνο του τι λέμε, αλλά και πώς το λέμε. Αυτό το πώς δεν μπορεί πια να έχει ακαδημαϊκό χαρακτήρα. Δεν μπορεί παρά να έχει προσωπικό και ανθρωποκεντρικό χαρακτήρα. Να παίρνει υπόψη την ανάγκη του ανθρώπου να μαθαίνει αλλά και να ζει. Να γνωρίζει τι περικλείει τη ζωή του. Όχι μόνο αυτά που τον απειλούν, αλλά και αυτά που ομορφαίνουν τη ζωή. Ο προβληματισμός αλλά και η χαλάρωση. Η αγωγή του νου και η αγωγή της ψυχής. Η ψυχαγωγία. Σε αυτό το πώς πρέπει να περιέχονται όλα. Γνώση χωρίς πολιτισμό είναι νεκρή πληροφορία. Γνώση με φαντασία, με εικόνες, με μουσική, με ποίηση γίνεται συνείδηση και ως συνείδηση αλλάζει τον κόσμο. Τώρα, εδώ και σήμερα. Στην αρχαιότητα η διδασκαλία περνούσε μέσα από το θέατρο. Σήμερα γιατί να ανεχόμαστε τον χρήσιμο μεν αλλά στεγνό και άνυδρο λόγο που ενίοτε καταντάει σύνθημα για ένα πουκάμισο αδιανό. Σας ευχαριστώ.